Γιατί ροχαλίζουμε? Το ροχαλιτό εμφανίζεται όταν οι μύες στο λαιμό χαλαρώνουν υπερβολικά πολύ. Η πίεση προκαλεί τη σταφυλή και τον μαλακό ουρανίσκο να δονούνται. Πώς χρησιμοποιείτε το Άσονορ? Ψεκάστε 4 φορές σε κάθε ρουθούνη. Είναι σημαντικό να νιώσετε το διάλειμμα στο λαιμό σας. Το Άσονορ λιπαίνει και μαλακώνει τους βλενογόνους στο λαιμό, ενώ ταυτόχρονα συσφίγγει ελαφρώς τη μυϊκή δομή. Η αναπνοή γίνεται εύκολη και ανεμπόδιστη και αντιμετωπίζει το ροχαλιτό. Βραβευμένο και κλινικά αποδεδειγμένο. Σταματήστε το ροχαλιτό, αρχίστε να κοιμάστε. Ενέργεια και χαρά χωρίς ροχαλιτά.